Καλημέρα! Είμαι έτοιμος για το vlog νούμερο 4. Η ώρα είναι 6:30-7 παρά το πρωί. Λοιπόν, είμαι ήδη στην Εθνική και πάω προς την Κόρινθο. Εκεί με περιμένει κάποιος φίλος για να πάμε στα Καλάβρητα, από ό,τι μου έχει πει, σε κάποιο μέρος το οποίο δεν το ξέρω και ούτε έχω ξαναπάει φυσικά. Το μόνο που ξέρω και μου είπε είναι ότι θα έχουμε πολύ δρόμο, πολύ περπάτημα δηλαδή, στα βουνά, 10 με 15 χιλιόμετρα, και πιστεύω θα είναι φοβερά. Λοιπόν, σας αφήνω εδώ, θα τα πούμε στην Κόρινθο όταν φτάσω στο φίλο, γιατί θα καθυστερήσω και θα μου κάνει πάλι παραπονάκια. Λοιπόν, φιλάκια πολλά και τα λέμε στην Κόρινθο. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα φωνάξει πάλι ο φίλος. Έχω καθυστερήσει 10 λεπτά. Κάτσε να δούμε τι θα μας πει τώρα, περίμενε. Καλημέρα φίλε. Καλημέρα. Τι κάνεις? Καλά, καλά. Κοιτάξτε κάτω, κοντεύουμε να φτάσουμε στον προορισμό μας. Λοιπόν, εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος θα μας πει που πάμε. Σήμερα μια εκδρομή μόνο για άντρες στην κατάβαση του Βουραϊκού, μαζί με τον φίλο μου εδώ, τον Νικολάκη. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, και για πες μου πόσο θα κάνουμε, πόσα χιλιόμετρα θα κάνουμε, θα περπατήσουμε? Σου είπα 10 χιλιόμετρα για να έρθεις, είναι κάτι λίγο παραπάνω. Μάλιστα. Ακούσατε. Λοιπόν, θα τα πούμε πιο κάτω. Bye. Λοιπόν, φτάσαμε στο χωριό και ξεκινήσαμε την πεζοπορία μας. Έχουμε να διανύσουμε περίπου 12-13 χιλιόμετρα δίπλα στο ποτάμι. Δείτε εδώ την αρχή του. Θα δούμε ωραία πραγματάκια. Αν διαστήματα θα σας δείχνω διάφορα που θα συναντάμε στον δρόμο μας.
Ωραία. Φίλε Γιώργο, τι μου κάνεις σήμερα? Τι μου κάνεις? Έχω πάρει φόρα σου, πάω καρφωτός τώρα, έτσι, σε κάνα 2 χιλιόμετρα. Θα πηγαίνω έρποντας. Πω, λατρεύω φύση! Λατρεύω φύση! Ναι ρε φίλε! Πω, κοιτάξτε! Τρομερό, έτσι! Τώρα φτάσαμε στο πρώτο τούνελ. Το σημείο αυτό εδώ λέγεται Πόρτες. Έχει πόρτες όπως βλέπετε, τις οποίες παλιά, από ό,τι μου είπαν, τις έκλειναν οι πόρτες και τις άνοιγε ο οδηγός του τρένου που πέρναγε, και όταν πέρναγε τις ξανάκλεινε και συνέχιζε. Και αυτό γιατί, για να μην περνάει ο κόσμος με τα μουλάρια και τα λοιπά, και τους ενοχλεί. Γιατί τότε δεν υπήρχαν δρόμοι, οπότε αναγκαστικά περνάγαν από εδώ. Τώρα περνάμε από ένα καταπληκτικό γεφυράκι, κοιτάξτε. Κοιτάξτε και εδώ. Είναι κρύο τόσο εδώ, Είδες, μια υγρασία που έχει.
Κατέβουμε εδώ κάτω λιγάκι να σας δείξω έναν πολύ όμορφο καταράκτη. Πω καλά, είναι ωραίος, πολύ ωραίος. Κοιτάξτε. Τι ομορφιές ρε παιδιά. Κοιτάξτε πίσω μου απλά. Κοιτάξτε νερό. Αγία. Απίστευτη διαδρομή, απίστευτη, πολύ καλή. Έχει ύψος, δεν ακούω, κάτσε να από εκεί. Πω το κενό. Χάνεται κατά το βράχο, βλέπεις, αυτό είναι λίγο το νερό εκεί, δεν είναι το ποτάμι. Ναι. Και φαντάσου κάποιες στιγμές το νερό ήταν εδώ πάνω, Ναι. Αυτό λέγεται το σιφόνι εδώ, στην περιοχή. Α, μάλιστα.
Ναι. 3 ώρες περίπου περπατάμε. Είναι πάρα πολύ όμορφη αυτή η διαδρομή. Σας συνιστώ να την κάνετε. Η μόνη κούραση που έχει, έτσι λίγο που κουράζει, είναι τα πόδια, οι πέτρες που έχει κάτω. Έχει ανώμαλο έδαφος και είναι πάρα πολύ κουραστικό. Λοιπόν, τώρα μπήκαμε εδώ πέρα σε ένα τούνελ. Δεν ξέρω αν φαίνομαι ή με βλέπετε. Είναι κανείς εδώ? Και ναι, φτάσαμε. Επιτέλους φτάσαμε. Περπατάμε σχεδόν 4 ώρες και φτάσαμε στο σταθμό που θα μας πάρει να μας πάει πάλι πίσω τώρα. Παιδιά, καταπληκτική πορεία. Απίστευτο μέρος. Σας το συνιστώ ανεπιφύλακτο, δηλαδή πρέπει οπωσδήποτε να το κάνετε μια φορά. Έχει λίγη κούραση, αλλά μετράει πάρα πολύ. Μετράει. Λοιπόν, καθόμαστε τώρα εδώ να ξεκουραστούμε λίγο. Θα μας φέρει το τρενάκι, θα πάμε πάνω και θα κάνω εκεί τον επίλογο. Μετά από 4 ώρες περπάτημα, μια μισή ώρα περίπου αναμονή για να έρθει το τρενάκι να μας πάρει και άλλη μισή ώρα για να μας ανεβάσει πάνω. Φτάσαμε στο χωριό στη βάση μας και επιτέλους ήρθε η ώρα να πάμε. Έχουμε ένα μαγαζί τρομερό, τα καλύτερα μπιφτέκια του χωριού. Θα τα δείτε σε λίγο. Είμαι εδώ με το φίλο περιμένει. Να τον δω, είναι έτοιμος. Έτοιμος για μάσα. Τι γελάς ρε. Λοιπόν, θα πέσει μάσα τώρα και θα τα πούμε σε λίγο. Για πες μας. Θα σου πω. Πόσους κατοίκους έχει αυτό το χωριό, ξέρεις? Πρέπει να έχει 10 σπίτια, 15 maximum, Ναι. Ωραία. Η σαλατούλα τι λέει? Special. Αυτά είναι. Φίλε, η καλύτερη ώρα είναι αυτή. Ναι, βέβαια, η απόλαυση της ημέρας. Η καλύτερη στιγμή. Αυτά είναι. Λοιπόν, ξεκινάμε με σαλατούλα.
Και μόλις όλα τα μπιφτέκια θα σας τα δείξω. Μόλις μας ήρθαν τα μπιφτεκάκια. Δεν ξέρω από εμφάνιση τι λένε, αλλά από γεύση πρέπει να είναι σούπερ. Τρώμε. Άλλο ένα vlog έφτασε στο τέλος του. Η ώρα είναι γύρω στις 5 το απόγευμα. Ήρθαμε στο χωριό γύρω στις 8.30 ώρα το πρωί. Κατεβήκαμε το μονοπάτι. Κάναμε περίπου 4 ώρες και κάτι για να κατέβουμε. Φτάσαμε γύρω στις 1 και κάτι, 1 και μισή στο σταθμό που ουσιαστικά περνάει το τρένο και σε ξανανεβάζει πάνω σε αυτό το χωριό. Περάσαμε υπέροχα, περπάτησα πάρα πολύ, η αλήθεια είναι, κάτι πρωτόγνωρο για εμένα. Παρ' όλα αυτά, ενώ περπάτησα 10-11 χιλιόμετρα περίπου σε πολύ δύσβατο δρόμο, με πολλές πέτρες, με πολλά χαλίκια κτλ. Είναι μια εμπειρία που δεν θα ξεχάσω ποτέ και σας προτείνω οπωσδήποτε να το κάνετε και εσείς αν δεν το έχετε κάνει ακόμα. Είναι ένα απίστευτο μονοπάτι, ένα πολύ ωραίο φαράκι που περνάει ποτάμι δίπλα του συνέχεια. Όλο έτσι όπως βλέπετε εδώ πίσω μου, με νερά, βραχάκια, ιστορίες, τούνελ, πολλά ωραία πραγματάκια, γέφυρες περίεργες, με γκρεμούς από κάτω κτλ. Πολύ ιδιαίτερα, πολύ έτσι φοβερά, τουλάχιστον και τα δικά μου μάτια. Ελπίζω να περάσετε καλά, να σας άρεσαν όλα αυτά που σας έδειξα, να τα έδειξα καλά. Προσπαθώ κάθε φορά που κάνω κάποιο vlog να γίνομαι και καλύτερος και θέλω να πιστεύω ότι σε λίγα βίντεο ακόμα θα το φτάσω στο επίπεδο που πραγματικά έχω στο μυαλό μου. Για όποια λάθη και τα λοιπά θέλω να κάνετε απλά λίγο υπομονή ακόμα, θα τα διορθώσω όλα. Είναι στο μυαλό μου και βλέπω τα λάθη. Αυτό που ζητάω από εσάς, ένα like σας, ένα σχόλιο, μια κοινοποίηση, με βοηθάει πάρα πολύ στο να ανοίξει αυτό, στο να επεκταθεί, στο να με μάθει καινούριος κόσμος και εύχομαι αυτό που έχω στο μυαλό μου να φτάσει εκεί που θέλω, γιατί πραγματικά το αγαπώ πολύ και θέλω να το κάνω, αν όχι κάθε εβδομάδα, τουλάχιστον 2 φορές το μήνα. Λοιπόν, ευχαριστώ, σας αφήνω, προχωράμε δυνατά, πάμε στο επόμενο vlog, δεν ξέρω που θα είναι και αυτό. Αυτό είπαμε είναι το vlog 4. Το vlog 3 που έκανα στα Τρίκαλα, part 1 έγινε, ανέβηκε και έχω αποσχεθεί και ένα part 2. Αυτό δεν έχει ξεχαστεί, το μοντάζ γίνεται κανονικά, είναι σχεδόν τελειωμένο. Θα ανέβει πρώτα το 4, αυτό που έκανα εδώ, και μετά θα ανέβει το vlog 5 part 2 στα Τρίκαλα. Σας ευχαριστώ, καλό απόγευμα και θα τα πούμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Bye!